Σας έχω πει πόσο σας αγαπάω. Καλησπέρα σε όλα τα Handy Girl όλου του κόσμου. Ευχαριστώ πάρα πολύ αυτές τις μέρες για αυτά τα τρελά, ωραία, δημιουργικά μηνύματα, για τις αλλαγές της Handy Brand, για τα βίντεο μας, για τις ερωτήσεις σας, για την αγάπη σας. Και εγώ σήμερα θέλω αυτή την αγάπη να τη μοιραστώ μαζί σας. Και τι θα δούμε σήμερα? Αυτό που μου έχετε ζητήσει είναι το σακίδιο πλάτης Greg ή αλλιώς πόλο με το κόψιμο του πόλο, που γενικά κάποιες έχετε δυσκολευτεί να το φτιάξετε και λέτε πώς θα γίνει και είναι πολλά κομμάτια και τι θα κάνω. Ναι, είναι πολλά κομμάτια, αλλά με το νήμα ντάλια εδώ, αυτό το ωραίο, το έτσι τσαχπίνικο νήμα που έχουμε εδώ στα 200 γραμμάρια, θα γίνει εύκολη η δουλειά μας. Το σακίδιο Greg τώρα λοιπόν τι έχουμε? Όντως είναι πολλά κομμάτια, γιατί πρέπει να φτιάξουμε τον μπροστινό με τα κοψίματά του που θα δούμε σήμερα. Θα πρέπει να φτιάξουμε το πλαϊνό με τον πάτο και το άλλο πλαϊνό. Το πίσω μέρος να το δείτε και πώς είναι εδώ με το χεράκι πλάτης που ρυθμίζεται, χεράκι από εδώ που μπορεί να το κρατάτε και λαβή ακόμα. Και φυσικά πώς θα βάλουμε φερμουάρ ραπτικής σε πλεκτό κομμάτι. Τα έχουμε ψηλωδεί αυτά και σε άλλα βίντεο, αλλά εδώ θα τα δούμε όλα μαζί. Πώς γίνεται λοιπόν ένα σακίδιο πλάτης Greg. Πάμε να δούμε τώρα λοιπόν τι υλικά θα χρειαστούν τα κορίτσια μου για να φτιάξουν αυτή την ωραία τσαντάρα. Καταρχήν θα χρειαστούμε τα λουράκια πλάτης Greg. Ρυθμιζόμενα, έχει εδώ τη βάση για να ραφτεί επάνω στο πλεκτό μας και το χεράκι λαβή. Έχω επιλέξει ντάλια νήμα, αυτό το ωραίο το μοβ, και θα χρειαστούμε 3 τσιλεδάκια, δηλαδή 600 γραμμάρια, και μαζί ένα τσιλέ basic την καρδούλα, μονόχρωμο που να ταιριάζει εδώ με την τάλια. Θα δείτε και μέσα στα kit που σας έχω φτιάξει για το σακίδιο φανταστικούς συνδυασμούς ντάλια με καρδούλα. Φανταστικούς. Λοιπόν, βελονάκι εργονομικό της Handy Brand νούμερο 4,5 για μένα. Εσείς μπορεί να χρειαστείτε και 4, αποφασίστε το. Εννοείται ένα ψαλίδι, ένα ωραίο φερμουάρ ραπτικής που θα το βρείτε σε πάρα πολλά χρώματα μαζί με τους οδηγούς που είναι σε μαύρο νίκελ, οδηγή νίκελ, μπρονζέ, εσείς από χρυσούς, ό,τι θέλετε. Θα δείτε πολύ ωραία χρώματα μέσα, είναι με το μέτρο, άρα μπορείς να το πάρεις, να το κόψεις στο μήκος που θα είναι η τσάντα σου και όχι αυτά τα έτοιμα που δεν μου κάνει 5 πόντους μεγαλύτερο, τι κάνω κτλ. Λοιπόν, μια μεζουρίτσα, γενικά όλα τα ραπτικής μας. Λίγο καμβά, λίγη φόδρα, τα μάρκερ εδώ που θα χρειαστούμε, μια κλωστούλα. Όλα αυτά τα ραπτικής. Δεν χρειάζεται να τα λέμε συνέχεια αυτά, κορίτσια. Όλες πια έχετε ένα ωραίο καλάθι που το λέμε καλάθι ραπτικής. Ακόμα και αυτές που δεν ράβετε καλά, έχετε κάνει το καλάθι. Αν έχετε δει όλα τα βίντεο μου, είμαι σίγουρη ότι το έχετε αυτό το καλάθι. Λοιπόν, ακούστε τι λέω να ξεκινήσουμε. Λέω να ξεκινήσουμε με τα κομμάτια τα έτοιμα για να σας εξηγήσω τι θα φτιάξουμε και να σας βοηθήσω στα measure, στις διαστάσεις. Θα τις σημειώσετε λοιπόν εσείς αυτή τη στιγμή σε ένα χαρτάκι ή θα κάνετε pause στο βίντεο για να δείτε τι ακριβώς γράφουμε εμείς επάνω στο βίντεο. Λοιπόν, πάμε λίγο να σας το εξηγήσω τι θα φτιάξουμε. Προσέχτε με εδώ, 2 κομμάτια. Αυτό είναι το σώμα της τσάντας, εδώ που είναι τα χέρια μου. Αυτά έχουν τελικές διαστάσεις 30 επί 26. Αυτά τα 2 κομμάτια. Αυτό είναι το πλαϊνό με τον πάτο. Το κομμάτι το πλαϊνό είναι 62 επί 11. Εντάξει, ξαναλέω σε αυτό, είναι 30 επί 26. Πάμε μετά στο φερμουάρ, είναι 2 κομμάτια γιατί θα μπει το φερμουάρ ενδιάμεσα εδώ, που θα κάνουμε ένα κομμάτι που είναι 40 εκατοστά μήκος επί 6 εκατοστά ύψος και ένα άλλο κομμάτι που θα είναι 40 εκατοστά μήκος επί 4 εκατοστά ύψος. Και εδώ η τσέπη που είναι σχεδόν τελειωμένη, που η τσέπη είναι 19 επί 14. Αυτά λοιπόν θα ξεκινήσουμε και η πλέξη που θα κάνουμε είναι το γνωστό μας γλυκό τσαχπίνικο άριχτο, γιατί η ντάλια σαν νήμα δεν χρειάζεται κάτι άλλο σαν πλέξη, αλλά θα δούμε όλα τα κολπάκια και το κόψιμο και πώς κάνουμε κοψίματα, και να σας πω ότι είναι ένα ιδανικό βίντεο για κάποιο κορίτσι που ξεκινάει τώρα και θέλει να κάνει κάτι διαφορετικό. Για πάμε λοιπόν να το ξεκινήσουμε μαζί. Έχω λίγο νήμα εδώ, δεν είναι ολόκληρη η μπομπίνα, είναι πιο μεγάλη, πιο τσουποτή. Έχω το 4,5 εργονομικό της Handy Brand, τα πιο ωραία βελονάκια που έχω πάρει ποτέ στη ζωή μου και έχω πλέξει, αλήθεια σας λέω. Αν δεν τα έχετε δοκιμάσει, ήρθε η ώρα.
Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε με ηρεμία. Για το σακίδιο στις συγκεκριμένες διαστάσεις έχω ξεκινήσει και έχω βάλει 27 γαϊτανάκια συν 1. Πάμε λοιπόν. Θα βάλουμε 27 γαϊτανάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 26, 27 λοιπόν, συν 1 εδώ. Για να ξεκινήσουμε να κάνουμε πίσω επιστροφή με την πλέξη άρεχτο μέχρι τα 23 εκατοστά ύψος του πλεχτού μας. Σημειώστε το αυτό, 23 εκατοστά ύψος, εκεί που θα ξεκινήσουν και οι μειώσεις μας. Λοιπόν, μπαίνουμε μέσα κανονικά, θα το δείξω λίγο αν και το ξέρετε, για τα κορίτσια που μπορεί να μην το ξέρουμε, έχουμε 2 και κλείνουμε. Σε κάθε θυλάκι λοιπόν ένα άριχτο, εδώ, το νήμα αυτό πλέκεται πάρα πολύ ωραία. Θα το δείτε, είναι και στα κάτω, είναι στο χέρι πολύ εύκολο, δεν του φαίνεται τόσο πολύ και είναι και έτσι γεμάτο νήμα. Συνεχίζουμε λοιπόν και πλέκουμε σειρές με άριχτα μέχρι τα 23 εκατοστά ύψος. Αυτό συνεχίζουμε μέχρι το τέλος. Όταν φτάνουμε στο τέλος της σειράς, σηκώνουμε πάντα ένα γαϊτανάκι στον αέρα εδώ και συνεχίζουμε επιστροφή. Θα σας μιλήσω με εκατοστά για να μπορείτε να το κάνετε και με άλλο νήμα. 23 εκατοστά λοιπόν για μένα με το βελονάκι νούμερο 4,5 και το νήμα ντάλια είναι 29 σειρές. Εσείς όμως θα έλεγα να κρατήσετε τα εκατοστά για αυτή την τσάντα, γιατί μπορεί να θελήσει να την κάνετε με ένα άλλο ωραίο νήμα της Hadimbrand και όχι με την ντάλια. Πάμε τώρα να σας βγάλω το έτοιμο κομμάτι που το έχω φτάσει εγώ 23 εκατοστά και να έρθουμε στο ζουμί, αυτό το ωραίο που μας ενδιαφέρει και τις μειώσεις. Αυτό λοιπόν το κομμάτι έχω πλέξει εδώ με άρεχτα, γι' αυτό και το νηματάκι μου είναι μισή μπομπινούλα εδώ και μισή για σας εδώ. Το αφήνω αυτό λοιπόν στην άκρη και πάμε να δούμε τι κάνουμε και πώς κάνουμε τις μειώσεις. Έχουμε φτάσει εδώ στο τέλος της σειράς. Όπως σε κάθε σειρά σηκώνουμε, όταν πλέκουμε ευθεία, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Γερνάμε το πλεχτό μας, το κάνω όσο πιο αργά μπορώ και πάμε να σας δείξω τι θα κάνουμε. Είμαστε 23 εκατοστά, είπαμε ότι το ύψος του πλεχτού πρέπει να φτάσει 30 με το τελικό άριχτο το περιμετρικό, που σημαίνει εγώ θέλω 29. Έχω 23, που σημαίνει πρέπει να κάνω 6 εκατοστά μειώσεις. Και τι κάνουμε? Πάντα σε αυτές τις σειρές μέχρι να κάνουμε 6 εκατοστά, μία μείωση στην αρχή της σειράς μας και μία μείωση στο τέλος. Πάμε να σας δείξω ποια μείωση προτιμώ και που δείχνει πιο ωραία από κάθε άλλη. Λοιπόν, μπαίνω εδώ στο πρώτο θυλάκι ολόκληρο, παίρνω το νήμα μου, το κρατάω, μπαίνω στο επόμενο θυλάκι πάλι, παίρνω νήμα, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα 3 μαζί. Αυτό σημαίνει λοιπόν μία μείωση, δεν έπλεξα το ένα θυλάκι. Προχωράω με τον ίδιο τρόπο ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι που έχω μπροστά, στο πλεχτό μου. Εδώ. Ένα άριχτο, ωραίο. Θα ήταν ωραίο και με μονόχρωμο νήμα, η αλήθεια είναι. Μπορεί να το κάνετε και με το τζιλέτι καρδούλα, που στέκεται και αυτό πολύ ωραία, και να επιλέξετε χρωματισμούς. Άλλο χρώμα δηλαδή επάνω στο φερμουάρ που να είναι ίδιο με το τσεπάκι και άλλο χρώμα στο σώμα. Εδώ εμένα μου άρεσε ο συνδυασμός των δύο νημάτων. Όπως σας είπα, τα μονόχρωμο που έχει πάνω το έτοιμο τσαντάκι είναι καρδούλα, ενώ το πολύχρωμο είναι η ντάλια, το νήμα ντάλια. Παίρνω όλο το θυλάκι, το κουβαράκι μου, εδώ πιάνω όλο αυτό, και πάμε να δούμε και τη μείωση στο τέλος της σειράς πώς γίνεται. Λοιπόν, έχω τα δύο τελευταία, τα βλέπετε, 1, 2. Πάμε λοιπόν, παίρνω νήμα,
Το κρατάω στο βελονάκι μου. Μπαίνω στο τελευταίο θυλάκι, εδώ, όλο μαζί. Παίρνω πάλι νήμα. Πάλι έχω 3 στο βελονάκι μου όπως και στην αρχή. Παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα 3. Με αυτόν τον τρόπο έχω κάνει την πρώτη σειρά με μειώσεις. Πάμε λίγο να σας δείξω και την αρχή της επόμενης σειράς. Σηκώνουμε πάλι ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Γυρνάω το πλεχτό μου. Εδώ. Και ξεκινάμε πάλι με μία μείωση. Λοιπόν, μπαίνω εδώ στο πρώτο θυλάκι, παίρνω νήμα, το κρατάω, δεν το κλείνω. Πάω στο επόμενο θυλάκι, παίρνω νήμα, το κρατάω, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα και τα κλείνω. Έχουμε ξεκινήσει τώρα τη δεύτερη σειρά με μειώσεις. Προχωράω με άρεχτα και συνεχίζω το ίδιο για 6 εκατοστά ύψος ακόμα με μειώσεις. Και μάλιστα εδώ είναι καλύτερα να σας πω αριθμούς για να το καταλάβετε στο έτοιμο. Οι 6 σειρές μειώσεις, είμαστε εδώ για να το καταλάβετε, είναι 6 εκατοστά με μειώσεις. Αυτό που θέλω να καταλάβετε είναι κάτι. Εγώ έχω ξεκινήσει με 27 θυλάκια, συν 1. Στο τέλος εδώ έχω 13 θυλάκια. Κρατήστε το κι αυτό, μπορεί να σας χρειαστεί. Ξεκίνησα με 27. Με τις μειώσεις που έκανα για να γίνει ακριβώς αυτό το τετραγωνισμένο για το πόλο, το τσαντάκι που θέλουμε, είναι 13 θυλάκια. Και σε εκατοστά είμαστε 14 εκατοστά περίπου. Εκεί είναι ακριβώς το ιδανικό για να μας γίνει αυτό το ωραίο κόψιμο στο τσαντάκι μας. Λοιπόν, εννοείται αυτό το επενδύουμε πίσω με καμβά, το κάθε κομμάτι έτοιμο που έχουμε. Εδώ θέλουμε 2 ίδια, προσέχτε να κόψετε το ίδιο κομμάτι ακριβώς. Τα αφήνουμε σε αναμονή και πάμε να δούμε τώρα τα υπόλοιπα κομμάτια. Και δεν θα σας ξεκινήσω με το πλαϊνό, γιατί πραγματικά πρέπει να δούμε τα φερμουάρ, γιατί σε αυτή τη τσάντα το πιο σημαντικό είναι τα φερμουάρ και πώς θα μπουν. Αφήνω αυτό το κομμάτι λοιπόν εδώ στην άκρη, το ωραίο μου, και αυτό κάτι θα το κάνουμε. Λοιπόν, από πού να σας ξεκινήσω? Ας ξεκινήσω με αυτό που είναι εύκολο, δεν θα σας το πλέξω γιατί είναι πραγματικά άρεχτο, και ξεκινάμε από αυτό εδώ το σημείο και έχουμε 10 θυλάκια συν 1 για να ξεκινήσουμε τα άρεχτα. Θα πάμε μέχρι 61 μήκος, που με το περιμετρικό άρεχτο που θα κάνουμε θα φτάσει 62. Και αυτό είναι όλο. Δηλαδή, το τελικό κομμάτι είναι, όπως είχαμε πει, 11 εκατοστά επί 62 μήκος. Και θα φορεθεί έτσι στην τσάντα και στα κομμάτια που φτιάχνουμε. Και σε αυτό βάζουμε ένα κομμάτι καμβά. Ανατρέξτε στο βίντεο με τις σφόδρες να δείτε πώς πιάνουμε εδώ με το άρεχτο τον καμβά και θα με θυμηθείτε ότι η τσάντα θα γίνει πολύ πιο ωραία. Και πάμε τώρα στα επόμενα κομμάτια, αυτά τα 2 τα τσαχπίνικα που πρέπει να μπει και φερμουάρ απτικής στο πλεχτό, αυτό. Το πάνω μέρος και η τσεπούλα, η τσαχπίνικη με το φερμουάρ. Αυτά. Πολύ ωραία πραγματάκια. Θα σας ξεκινήσω, λέω, με το πάνω κομμάτι. Το πάνω κομμάτι το έχουμε κάνει, όπως είπαμε, 2, βλέπετε, είναι 2 διαφορετικά σε πλάτος κομμάτια. Το μήκος, όπως είχαμε πει, είναι 40 εκατοστά και 6 εκατοστά τελικό το πάνω κομμάτι. Το κάτω είναι 40 εκατοστά μήκος και 4 εκατοστά τελικό πλάτος. Πάμε λοιπόν να το ξεκινήσουμε. Αυτό θα το πλέξουμε ανάποδα όπως όλα τα κομμάτια. Θα πάμε με το μήκος και θα πλέξουμε. Τα αφήνω εδώ στην άκρη και πάμε να το ξεκινήσουμε. Για να μας βγει με το νήμα καρδούλα και 40 εκατοστά μήκος θα χρειαστεί να βάλουμε 50 γαϊτανάκια συν 1. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 44, 45, 48, 49, 50 λοιπόν θυλάκια. Εδώ αυτό το ωραίο, θα πλέξουμε λοιπόν ανάποδα από τα άλλα κομμάτια, συν 1. Θα συνεχίσουμε με την πλέξη άριχτο και εδώ, κατά μήκος, κανονικά όπως έχουμε μάθει. Έχω σηκώσει το ένα γαϊτανάκι το παραπάνω, μπαίνω εδώ στο θυλάκι και κάνω άριχτα μέχρι να φτάσω τους
τα 5 εκατοστά ύψος πάνω κάτω και με το περιμετρικό να γίνει 6 εκατοστά το ένα κομμάτι. Βλέπετε? Οι σειρές που μου έχουν βγει εμένα νομίζω είναι 6. Για να τις μετρήσω σε λίγο να σας πω. Εσείς μετρήστε με εκατοστά, γιατί μπορεί να έχετε κάποιο άλλο νήμα και να πρέπει, όπως είπαμε, να μιλήσουμε με εκατοστά. Ειδικά για το φερμουάρ και την τσέπη χρησιμοποιήστε και τα νήματα που έχετε περισεβούμενα. Τι κάνουμε εδώ λοιπόν τώρα? Έχω ξεκινήσει αυτό εδώ το κομμάτι, θα πλέξω άρρηκτα μέχρι τα 5 εκατοστά και κάνοντας το περιμετρικό θα φτάσω 6 εκατοστά. Θα κάνω μια ίδια επανάληψη με ίδια γαϊτανάκια, 50 γαϊτανάκια συν 1 και θα πλέξω σειρές με άρρηκτα μέχρι τα 3 εκατοστά ύψος. Δεν θέλω να σας μπερδέψω με τις σειρές, γιατί πραγματικά η τσεπούλα μπορεί να γίνει με ένα νήμα που έχετε στο σπίτι σας και περισσεύει. Ό,τι θέλετε εσείς. Και πάμε να συνεχίσουμε να δούμε πώς βάζουμε ωραία και νοικοκυρεμένα ένα φερμουάρ ραπτικής στα πλεχτό μας. Λοιπόν, εδώ εγώ έχω κόψει ένα κομμάτι φερμουάρ. Είναι λίγο μεγαλύτερο αν το δείτε, επίτηδες. Αυτό το φερμουάρ το παίρνεις με το ψαλίδι και το κόβεις στο μήκος που θέλεις. Είναι πανεύκολο. Μπορείς να βάλεις έναν οδηγό, μπορείς και δύο. Εδώ αποφάσισα να βάλω δύο. Το τοποθετούμε λοιπόν εδώ στη μέση, πολύ απλά. Θα πάρετε ωραία τις καρφιτσούλες σας, όπως έχω εδώ εγώ, με το κεφαλάκι καλύτερα, για να μην τρυπηθείτε. Θα πάτε εδώ στην άκρη, εδώ. Θα το πιάσετε ωραία με τη μία καρφιτσούλα. Θα μου στερεώσετε, θα το τεντώσετε λίγο, δεν θέλουμε να βγει μεγαλύτερο πολύ, να μην περισσεύει. Θα βάλω άλλη μία καρφιτσούλα εδώ και βλέπετε τώρα βλέπω και πόσο πρέπει να το κόψω ακριβώς. Περισσεύει λίγο. Θα πάρω το ψαλιδάκι μου, εδώ, και θα το κόψω λίγο έτσι για να είναι ακριβώς το μήκος που θέλουμε. Θα μπουν και άλλες καρφιτσούλες, απλά θέλω να σας το δείξω αυτό το κομμάτι. Το παίρνεις εδώ και απλά το κόβεις. Βλέπετε, απλά κόβετε, δεν είναι κάτι δύσκολο. Συνεχίζουμε λοιπόν τώρα με το να γεμίσουμε και τα δύο κομμάτια με καρφιτσούλες για να προχωρήσουμε στο ράψιμο με βελόνα και κλωστή. Και πάμε τώρα. Έχω χρησιμοποιήσει κλωστή πολυεστερική, αυτές εδώ τις ωραίες της nylon που είναι δυνατές, θα βρείτε πολλά χρώματα στο e-shop της Handybrand. Έχω βάλει στην ωραία μου τη βελόνα της ραπτικής και πάμε τώρα να σας δείξω τι κάνουμε. Σηκώνουμε εδώ λίγο, βλέπετε, σηκώνουμε λίγο εδώ, τσιμπάμε το ύφασμά μας εδώ και θέλω να μπείτε μέσα στο θυλάκι. Η πρώτη βελονιά και όλες οι βελονιές, βλέπετε, εδώ. Να μην φαίνεται μπροστά δηλαδή το ράψιμο, έχουμε κάνει κόμπο, ξαναμπαίνουμε μέσα δύο φορές στο θυλάκι, μία, θα δείτε εσείς πώς πάει, θα αποφασίσετε. Περνάμε από εκεί, ξαναμπαίνουμε στο επόμενο, δείτε που μπαίνω μέσα στο θυλάκι για να μην φαίνεται η κλωστούλα επάνω στο νήμα που έχει πλεχτεί. Αυτό θέλω εγώ. Έτσι γίνεται μια κρυφή βελονιά, όμορφη και νοικοκυρεμένη. Κοιτάξτε τι ωραία που τα καταφέρνω με τη ραπτική. Θέλω να σας πω, όπως και εσείς, η ραπτική δεν είναι το ατού μου. Μου φαίνεται λίγο αργό, αλλά είναι απαραίτητο κομμάτι και έτσι όπως το έχουμε κάνει εμείς, το απλοποιούμε. Ακριβώς λοιπόν γιατί και εμένα μου φαίνεται πολύ μπίζιλο, το έχω απλοποιήσει για σας όσο μπορώ. Συνεχίζουμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, ράβουμε όλη αυτή την πλευρά και από εδώ και το επόμενο που θέλω είναι θα κάνετε ένα ακόμα ράψιμο. Θα πάρετε όταν θα έχετε τελειώσει φυσικά από μπροστά, θα πάρετε και θα ράψετε σε αυτό εδώ το σημείο και εδώ το φερμουάρ για να μην σηκώνετε και να μην έχετε ποτέ πρόβλημα να χαλάσει το φερμουάρ στο πλεχτό σας. Εδώ. Βλέπετε, τσιμπάμε λίγο πάλι εδώ στην άκρη το πλεχτό και την άκρη. Άρα, σε κάθε πλευρά του φερμουάρ έχουμε δύο φορές να ράψουμε με τη βελόνα ραπτικής και την κλωστούλα μας. Εντάξει, μία σειρά εδώ ακριβώς που ξεκινάει το φερμουάρ με το πλεχτό και μία εδώ στην άκρη το κομματάκι που έχει να κάνει εδώ που σηκώνεται μετά. Και αυτό θέλω να μου το ράψετε. Πάμε τώρα. Το επόμενο στάδιο είναι να βάλουμε τον καμβά στο φερμουάρ. Εδώ έχω κόψει ένα κομμάτι
Σε αυτό το σημείο θέλω να σας πω ότι πρέπει να ανατρέξετε κι εσείς και θα το δείτε και πολύ αναλυτικά στο βίντεο με το βαλιτσάκι που έχει γίνει αναλυτικότατα πώς βάζουμε φερμουάρ. Κάτω στα link θα το δείτε και πώς κόβουμε και τον καμβά. Εδώ έχουμε κάποια πρώτα στάδια. Το πρώτο είναι ότι με βελονάκι θα κάνουμε το τελευταίο άρεχτο πιάνοντας τον καμβά γύρω-γύρω και αφαιρούμε εδώ τις δύο σειρές από τον καμβά ενώ τον έχουμε τοποθετήσει ήδη με το βελονάκι. Εντάξει. Για να τρέξετε στο βιντεάκι να το δείτε και θα δείτε ότι είναι πολύ πολύ εύκολο. Λοιπόν, πάει και αυτό. Τι μας έχει μείνει τώρα, αγόρια? Το θυμάται κανείς? Μας έχει μείνει η τσεπούλα. Αυτό εδώ το μπροστινό, το ωραίο. Για πάμε να δούμε πώς θα το φτιάξουμε και αυτό. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ το κομμάτι. Εδώ. Πάμε λοιπόν να σας πω πώς θα ξεκινήσουμε με το νήμα μας και τι θα φτιάξουμε. Λοιπόν, χαλάω εγώ τα προηγούμενα θυλάκια. Η τσεπούλα θέλει 23 θυλάκια συν 1 να ξεκινήσουμε, πάλι με άριχτα για να γίνει το κάτω μέρος. Κάτσε να σας φέρω το μισοτελειωμένο για να καταλάβετε. Ξεκινάμε και κάνουμε πρώτα αυτό εδώ το κομμάτι. Θα βάλω 23 γαϊτανάκια στον αέρα, συν 1. Πλέκουμε άριχτα μέχρι να φτάσουμε 10 εκατοστά ύψος. Και εδώ θα ξεκινήσουμε να κάνουμε και αυτή την ωραία σχισμή, αυτόν τον τρόπο και θα το δούμε μαζί για να μπει το φερμουάρ της τσέπης. Για πάμε να το δούμε αυτό το ωραίο, το τσαχπίνικο, τον τρόπο. Λοιπόν, πάμε εδώ, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και παρακολουθήστε με τώρα. Κάνουμε συνεχόμενα 3 άριχτα. Ένα άριχτο εδώ στο πρώτο θυλάκι, ένα άριχτο στο επόμενο θυλάκι, ένα άριχτο στο τρίτο θυλάκι που βρίσκω μπροστά μου. Σε αυτό το σημείο θα κόψω το νήμα. Ναι, και όμως θα το κόψω το νήμα και θα με θυμηθείτε πόσο ωραίο θα γίνει. Τραβάμε το νήμα μας. Στερεώνω λίγο το πλεκτό μου με τη βελόνα μπετονιά ή με το βελονάκι, εσείς αποφασίζετε. Εδώ κάπου το στερεώνω για να μην φύγει. Θα το στερεώσετε και λίγο καλύτερα από μένα. Το περνάμε μέσα στο πλεκτό. Θα το κόψω εγώ λίγο τώρα για να μην το έχουμε μπροστά μας και σας μπερδέψει. Και πάμε τώρα να δείτε τι θα κάνουμε. Λοιπόν, παίρνουμε πάλι νήμα. Και πάμε στην άλλη πλευρά του πλεκτού, στα τελευταία 3 θυλάκια. Εδώ είναι το πρώτο τελευταίο, 2, 3. Εδώ. Μπαίνουμε εδώ. Αφήνω νήμα λίγο για να μην μου ξετυλιχτεί. Εδώ. Στερεώνω. Και συνεχίζω να κάνω το επόμενό μου άριχτο. Άρα δημιουργώ πάλι 3 άριχτα στη σειρά. Πάμε τώρα. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Γυρνάω το πλεκτό μου. Και συνεχίζω να κάνω τα 3 άριχτα που χρειάζομαι για να προχωρήσω στο επόμενο βήμα. 1. Δεύτερο άριχτο και εδώ το τρίτο άριχτο, το τελευταίο. Λοιπόν, για πάμε τώρα να με δείτε. Θα σηκώσουμε τώρα στον αέρα 17 γαϊτανάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, όπα μας έφυγε, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Πάμε λοιπόν τώρα εδώ με τα 17 και πάμε εδώ στο πρώτο, στην άλλη πλευρά του πλεκτού μας που είχαμε κάνει τα 3 άριχτα και ξεκινάμε να πλέκουμε κανονικά τα 3 άριχτα που έχουμε μπροστά μας, χωρίς κλείσιμο, χωρίς βουβό, χωρίς τίποτα.
Βλέπετε τι ωραίο που θα γίνει. Λοιπόν, να το. Και δημιουργήθηκε η τρυπούλα μας. Πάμε τώρα. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι, γυρνάμε το πλεκτό μας και συνεχίζουμε να πλέκουμε με άριχτο όλα τα θυλάκια που έχουμε μπροστά μας για 2 σειρές ακόμα. Η πρώτη σειρά είναι αυτή που πλέκω τώρα. Μπορείτε και 3, εσείς θα αποφασίσετε. Εδώ. Εδώ προσέχετε να μην κλέψετε κάποιον, να το φάτε. Θα τα πλέξετε και τα 17. Με προσοχή, εγώ μπαίνω από κάτω, βλέπετε εδώ. Δεν είναι απαραίτητο αυτό. Εδώ, πάμε στο επόμενο. Κρατάμε ωραία γιατί είναι λεπτό το κομμάτι του πλεκτού μας. Βλέπετε τα δάχτυλά μου που πάνε για να το κρατάει και να μην σας φεύγει. Εδώ. Ξαναφτάνουμε λοιπόν στο τέλος πάλι της σειράς. Το πλεκτό θα στρώσει, δεν θέλω να το φοβηθείτε. Μπορεί να σας δείχνει λίγο άχαρο στην αρχή, αλλά θα δείτε πόσο ωραία θα στρώσει. Σηκώνουμε πάλι ένα γαϊτανάκι και συνεχίζουμε και κάνουμε άλλη μία σειρά με άριχτα. Ελάτε να ολοκληρώσουμε και αυτή τη σειρά, τη δεύτερη σειρά με τα άριχτα και να δείτε τι ωραία κολπάκια σας έχω για μετά για να φτιάξετε τη πιο ωραία τσέπη που έχει γίνει ποτέ. Λοιπόν, φτάνουμε εδώ. Σε αυτό το σημείο τώρα θα κάνουμε περιμετρικά μία σειρά άριχτα για να δέσει που λέμε το πλεκτό μας, για να κουμπώσει ωραία. Στις γωνίες θα μου βάλετε 2 άριχτα στο περιμετρικό. Εδώ μέσα, σε κάθε γωνία. 1 και 1-2. Προχωράμε με 1 άριχτο, περιμετρικά, μέχρι να φτάσουμε στην επόμενη γωνία που θα βάλουμε τα 2. Έχουμε ολοκληρώσει και τη σειρά το περιμετρικό άριχτο και πάμε να δούμε πώς θα κάνουμε αυτή την τσαχπινιά, αυτή την κούρμπα που κάνει η τσεπούλα. Βλέπετε εδώ, αυτό το κομμάτι θέλω να σας δείξω και νομίζω ολοκληρώσαμε τα πλεξίματά μας μετά από αυτό. Λοιπόν, συνεχίζουμε περιμετρικά και κάνουμε μία σειρά άριχτα, αλλά πιάνουμε back loop, δηλαδή μπαίνουμε στη μέση στο θυλάκι. Πάμε να το δείτε. Είμαστε εδώ. Πιάνω το πίσω, βλέπετε, το θυλάκι μου είναι αυτό ολόκληρο εδώ και μπαίνω εδώ μέσα στον νεύρο του άριχτου και πάω και συνεχίζω χωρίς ανοίγματα, χωρίς τίποτα και κάνω μία σειρά άριχτα back loop. Θέλω να μείνει αυτή η γραμμούλα που αφήνει εδώ το κυματάκι για να μπορεί έτσι να βοηθήσει να γίνει η κουρμπίτσα μετά. Δείτε το λιγάκι εδώ που ολοκληρώνεται σιγά σιγά. Εδώ.
περιμετρικά λοιπόν μία σειρά άριχτα back loop και θα δείτε ότι από μόνο του θα αρχίσει να παίρνει αυτή την κούρπα που θέλουμε για να γίνει τσεπούλα. Βασικά για να γίνει μια τέλεια όμορφη τσεπούλα. Γιατί τρόποι για να κάνουμε τσέπη υπάρχουν πολλοί. Εδώ απλά έχουμε επιλέξει ένα ωραίο τρόπο για να τον χρησιμοποιήσετε και σε άλλες τσάντες αν θέλετε, έτσι. Τον ίδιο τρόπο θα βάλετε. Απλά θα το κάνετε πιο μικρό, πιο μεγάλο και είναι και ο λόγος που σας μιλάω με εκατοστά για να μπορείτε εσείς να το διαμορφώσετε στο μέγεθος της τσάντας και στο στυλ της τσάντας που θέλετε να το βάλετε. Εδώ. Βλέπετε, αρχίζει και δημιουργείται αυτή η σειρά εδώ, που μετά προχωρώντας και κάνοντας, όταν ολοκληρώσουμε όλη τη σειρά back loop άριχτα, το επόμενο βήμα είναι πάλι περιμετρικά να κάνουμε 2 σειρές άριχτα, 3 σειρές άριχτα, ανάλογα το φάρδος που θέλετε να δώσετε εδώ στην τσάντα, στο τσεπάκι, βλέπετε. Έχει κάποιο φάρδος από μόνο του, αλλά ανάλογα τις σειρές που θα φτιάξετε θα γίνει και πιο μεγάλο, θα έχει πιο μεγάλο χώρο. Εγώ μετά το back loop άριχτα περιμετρικό έχω φτιάξει άλλες 2 σειρές. Βλέπετε αυτό εδώ το κομμάτι. Κάντε όσες σειρές εσείς θέλετε λοιπόν μετά. Πάντα περιμετρικά εκεί και από μόνο του παίρνει αυτή την ωραία κλίση. Πάμε τώρα να σας δείξω στο έτοιμο το επόμενο βήμα, που είναι εύκολο. Εδώ δεν βάζουμε καμβά, δεν χρειάζεται. Είναι ένα τσεπάκι που το θέλουμε να είναι και λίγο ελαστικό. Το επόμενο βήμα είναι να βάλουμε με τον τρόπο που μάθαμε το φερμουάρ που είδαμε πριν, από τη μέσα πλευρά. Εδώ έχω βάλει έναν οδηγό. Πάλι το ράβουμε σε αυτό το σημείο, δείτε και το βίντεο πριν που σας είδα, αλλά και το βίντεο βαλιτσάκι όπως σας είπα. Και έχει έρθει η ώρα μετά από αυτό να δούμε πώς ενώνουμε και όλα αυτά τα ωραία κομμάτια που φτιάξαμε να γίνουν τσάντα, κορίτσια. Πρέπει επιτέλους να φτιάξουμε μια τσάντα. Έτσι λέω. Πάμε λοιπόν να δω πώς θα σας το ξεκινήσω. Έχει γίνει ο πάγκος μου εδώ, πω χαμός. Λοιπόν, ας φέρω τα κομμάτια μου τα έτοιμα επάνω να σας τα δείξω. Εδώ. Τα 2 κομμάτια λοιπόν που έχει μπει καμβάς. 1 και ένα 2. Είναι το μπροστινό μέρος και η πλατούλα. Αυτό εδώ το κομμάτι είναι το πλαϊνό με τον πάτο. Έχουμε έτοιμο το φερμουαράκι και τις τσεπούλες που θα τα δούμε στην πορεία τι θα κάνουμε. Λοιπόν, ένα έξυπνο κόλπο πριν ενώσουμε και πριν μπει η φόδρα σε αυτά τα 2 κομμάτια. Λοιπόν, είναι το μπροστινό και το πίσω. Εδώ λοιπόν πριν βάλουμε τη φόδρα και πριν ενώσουμε θα πάμε και θα βάλουμε το χεράκι πλάτη στο γκρέκ. Εδώ. Από το όνομα του ωραίου μου το τσοπάνι, του Γκρέκο. Από εκεί το ονομάσαμε, έτσι σας το λέω και αυτό για να το ξέρετε. Με βελόνα μπετονιά, με το γνωστό τρόπο, εδώ. Θα πάμε στην άκρη, έχω βάλει το νήμα ντάλια. Όπως σας είχα πει, μπορεί να βάλετε και το μονόχρωμο, τον μπορντό. Εσείς αποφασίζετε και εγώ ήμουνα σε δίλημμα σε αυτή την τσάντα, αλλά λέω να πάω με τον ντάλια. Μπαίνουμε από κάτω, τρυπάμε κάπου, μπαίνουμε μέσα στο πλεκτό μας με προσοχή που να μπαίνει εύκολα, μπαίνουμε στην τρυπούλα. Ούτως ή άλλως όλα τα δερμάτινα αξεσουάρ της Handybrand έχουν φτιαχτεί έτσι που να σας διευκολύνουν τη ζωή. Ράβονται εύκολα, μπαίνουν εύκολα. Εδώ προσέχετε λίγο γιατί έχουμε τον καμβά πίσω και πρέπει να βρούμε πού θα μπούμε. Εδώ. Ράβουμε λοιπόν μόνο αυτό και δεν έχετε τίποτε άλλο να κάνετε, βλέπετε. Εδώ. Προχωράμε μία σειρά όπως έχουμε μάθει, προσπαθήστε να είναι ίσιο γιατί είναι και παραλληλόγραμμο το δερμάτινο κομμάτι. Μη σας πάει στραβά, βλέπετε, ήδη μπορεί να βάλετε μάρκερ, δηλαδή μη σας φύγει εκεί, στην ίδια σειρά. Και προχωράμε με τον ίδιο τρόπο σε κάθε τρυπούλα, περιμετρικά. Και αν θέλετε τη γνώμη μου και νομίζετε ότι δεν είναι τόσο καλό, ξαναπεράστε το άλλη μία για να καλύψετε εδώ το κενό. Συνεχίζετε λοιπόν όλο πριν βάλουμε τη φόδρα. Το ίδιο μπορείτε να κάνετε και εδώ στα πλαϊνά, στο κάτω μέρος. Μπορείτε να πάτε και να τα ράψετε τώρα, αλλά αν έχετε αμφιβολίες που θέλετε το ύψος, μπορείτε να το αφήσετε και για μετά, όταν θα ενωθεί με το πάτο πλαϊνά και να κλέψετε λίγο 1-2 σειρές και να πάει εδώ. Καταλάβατε τι λέω? Είναι ένα μικρό κολπάκι που θα βοηθήσει πολύ. Λοιπόν, ενώνουμε πρώτα αυτό και μετά του βάζουμε τη φόδρα του. Στο άλλο κομμάτι πάλι το ίδιο πράγμα. Θα πάρετε την τσεπούλα ολοκληρωμένη με το φερμουάρ φυσικά που εγώ δεν το έχω βάλει εδώ, αλλά θα το βάλετε εσείς με ωραίο τρόπο
Λοιπόν, βγάζω από εδώ το νήμα και με το νήμα το μπορντό εδώ έχω αποφασίσει. Μπορείτε όμως πάλι να κάνετε ένα ωραίο παιχνίδι και να το κάνετε με το νήμα το ντάλια. Εσείς θα αποφασίσετε. Εγώ πάω και θα ενώσω την τσεπούλα πάνω στο πλεκτό μέρος εδώ. Με τον ίδιο τρόπο, μην το φοβάστε καθόλου. Πάμε από εδώ, η τσεπούλα έχουμε πει δεν έχει καμβά, βλέπετε από κάτω, μπαίνετε κάπου εδώ, ωραία. Θα μπορούσατε να κάνετε και κολπάκι και να μπείτε με το άλλο νήμα, την τάλια. Προσπαθείτε να μπείτε στην ίδια σειρά, βλέπετε, έχω πιάσει αυτή τη σειρά, να μην φεύγετε από σειρά. Αν νομίζετε και φοβάστε, βάλτε μάρκερ για να τη στερεώσετε στο σημείο που σας αρέσει. Εγώ θέλω σε αυτό εδώ το σημείο να είστε στην ίδια σειρά. Βλέπετε που έχω βάλει τις βελονιές μου εδώ. Σε αυτήν εδώ τη σειρά θα συνεχίσω. Και δεν πρέπει να μου ξεφύγει και εμένα φυσικά. Λοιπόν, πάμε εδώ. Και μπορείτε να το περάσετε και αυτό 1 και 2 φορές αν νιώθετε πιο καλά. 1 περιμετρικά λοιπόν γύρω-γύρω και άλλη 1 μετά. Μόλις ραφτεί θα δείτε ότι θα είναι πολύ πιο σταθερό και δεν θα είναι τόσο άχαρο όσο φαίνεται αυτή τη στιγμή στην εικόνα σας η τσεπούλα μου. Γιατί όπως είπαμε είναι η πιο ωραία τσεπούλα που έχουμε πλέξει ποτέ. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η τσεπούλα και μου φαίνεται να τη βάλω και σε άλλη τσάντα. Το σκέφτηκα τώρα ακόμα ένα καινούριο μοντέλο. Σκέφτηκα τώρα αυτή τη στιγμή, κορίτσια. Ένα καινούριο μοντέλο μόλις τώρα ήρθε στο μυαλό μου. Λοιπόν, εδώ λοιπόν θα πάμε γύρω-γύρω. Θα τη φτιάχνουμε ωραία, θα δείτε αυτή θα πάρει και όγκο, θα είναι και το φερμουάρ, μην το ξεχνάτε. Εγώ τώρα δεν έχω φερμουάρ για άλλο λόγο. Λοιπόν, δεν θα το ενώσω εγώ όλο, γιατί θέλω να πάω να σας δείξω το ένωμα των 3 κομματιών, που είναι και το πιο σημαντικό. Και αν έχω αυτά τα κομμάτια επάνω, δεν θα βλέπετε καλή εικόνα. Εσείς θα τα έχετε όμως ενώσει. Πάμε λοιπόν να το ξυλώσω πάλι, για να το καταλάβετε και να μπορώ να το χρησιμοποιήσω σωστά. Στο σημείο αυτό θα βάλετε τη φόδρα λοιπόν μετά τα ενώματα και πάμε να δούμε το ένωμα όλης της τσάντας και τα κομμάτια της τώρα. Εσείς θέλω να μου κάνετε ένα ωραίο ένωμα, ναι, να τα δω και να χαίρομαι, να μου στέλνετε φωτογραφίες και να λέω πω τι κορίτσια έχω εγώ. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με το ένα κομμάτι. Θα αφήσω το άλλο εδώ γιατί δεν μας χρειάζεται και τα δύο και πάμε να κατανοήσουμε τι κάνουμε εδώ τώρα. Η τσάντα μας μπορεί να το πάτε και με τη μεζούρα. Καθίστε να τη βρω εδώ στον ωραίο χαμούλι που έχουμε κάνει. Όπως είπαμε είναι 62 εκατοστά το μήκος του, που σημαίνει ότι αυτό εδώ είναι 26. Άλλος τρόπος είναι να πάτε με τη μέση, δείτε και αυτό, και να μην μετράτε. Και αυτό εδώ, βλέπετε, έτσι ούτε να μετράτε με μεζούρες, ούτε μαθηματικά και να σας μπερδεύουν. Βάζουμε εδώ ένα μάρκερ, εδώ σε αυτό το σημείο. Αυτός είναι ο γρήγορος τρόπος που λέμε έχουμε να πλέξουμε πολλά και να φτιάξουμε πολλά. Άλλο ένα μάρκερ, αυτά τα μάρκερ κορίτσια χάνονται συνέχεια, δεν ξέρω τι γίνεται με αυτά τα μάρκερ. Βάζουμε και εδώ ένα και κοιτάξτε πόσο εύκολα βρίσκει στη μέση. Να το, αυτό. Εδώ πάλι λοιπόν με το νήμα τον τάλια και τη βελόνα μπετονιά, έχω νήμα τάλια, έχω εδώ μπροστά μου είναι. Και να κόψω ένα κομμάτι ωραίο. Λίγο μεγάλο πό χρειαζόμαστε εδώ, να έχει μήκος. Ξεκινάμε το γνωστό ράψιμο που ξέρουμε. Δεν έχει κάτι διαφορετικό από τις άλλες τσάντες. Το έχουμε δει σε πολλές τσάντες αυτό. Πιάνουμε λοιπόν εδώ. Εγώ θα προτιμήσω το θυλάκι με θυλάκι, το μισό θυλάκι. Έτσι να μου κάτσει λίγο πιο ωραία. Ξεκινάω πάντα, αν θυμάστε, από το κέντρο. Εδώ. Και αφήνω ένα μεγάλο κομμάτι, γιατί τώρα θα πάω από εδώ να το ενώσω και θα αφήσω νήμα για από εκεί. Έτσι να μην κάνω και ενώματα στο νήμα και μπορεί να φανούν, μόνο γι' αυτό. Μπαίνω εδώ λοιπόν. Μπαίνω στο επόμενό μου θυλάκι, μπαίνω στο διπλανό μισό θυλάκι από εκεί, μισό και μισό αποφάσισα να κάνω εδώ. Πάλι εδώ το ίδιο. Ορίστε. Κοιτάξτε τι ωραίο ένωμα. Εντάξει, το ντάλια γιατί είναι και πολύχρωμο. Ακόμα και ένα λαθάκι να έχετε κάνει στο ένωμα, να ξέρετε δεν θα φανεί.
όταν θα γίνει τσάντα. Μην ξεχνάτε, έχετε βάλει τις σφόδρες σε αυτό το σημείο, ναι κορίτσια μου. Λοιπόν, εδώ. Συνεχίζουμε. Εδώ. Θέλετε να κρατήσετε λίγο την τετραγωνισμένη όψη σε αυτό το πόλο. Ακριβώς γιατί θέλουμε να κρατήσουμε αυτή την τετραγωνισμένη όψη και το ένομά μας λοιπόν στις γωνίες εδώ που φτάνω θα πρέπει να γίνει έτσι μια τσαχπινιά ώστε να μην στρογγυλέψει πάρα πολύ. Δεν είναι κάτι περίεργο, κάθεται από μόνο του, αλλά θα σας δείξω τι μπορούμε να κάνουμε εδώ για να ενωθεί σωστά. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Γυρνάμε το πλεκτό μας όπως καταλαβαίνετε, το πιάνουμε εδώ για να το βρούμε, βλέπετε, από μόνο του πάει γιατί έχει μπει ο καμβάς. Θέλω λοιπόν εδώ να μπείτε 1 με 2 φορές για να μην τεντώσει. Εδώ που έχω ξαναμπεί εγώ θα μπω, βλέπετε, και θέλω να τεντώσει. Θέλω να κάτσει, να κάνει το τετράγωνο. Εδώ. Προχωράμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο. Βλέπετε που αρχίζει και κάτι φαίνεται. Αυτό εδώ θα φτιάξουμε. Το βλέπετε, είναι το ένωμα το κλασικό που έχω δείξει πολλές φορές στα πλεκτά μας και με τον ίδιο τρόπο θα μπει και το φερμουάρ επάνω. Το φερμουάρ επάνω, αν και δεν το έχω ράψει όλο, λοιπόν, αυτό που μπορεί να καταλάβετε είναι ότι μπαίνει στο επάνω σημείο εδώ και ράβεται πάλι με τον ίδιο τρόπο. Με τη βελόνα μπετονιά και το νήμα που πλέκαμε, που εδώ όντως μπορείτε να επιλέξετε ή το δίχρωμο ή το μονόχρωμο. Εσείς θα δείτε τι θα κάνετε. Πάλι πιάνω το μισό θυλάκι και η τσάντα ολοκληρώνεται. Είναι λοιπόν έτοιμο το σακίδιο. Εντάξει, έχει πολύ ένομα, αλλά είναι κάτι διαφορετικό. Πάμε λοιπόν να σας δείξω και κάτι ωραία κολπάκια στο έτοιμο, γιατί μ' αρέσει να το δείτε. Εγώ θα το ολοκληρώσω αυτό το μοβ, γιατί μ' αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, δείτε το λιγάκι εδώ στο πλάι. Δείτε από εδώ, θέλω να δείτε και αυτό το σημείο. Εδώ έχει μπει φερμουάρ με διπλό οδηγό. Μας άρεσε και μ' αρέσει και εμένα γιατί ανοίγει έτσι, είναι βολικό. Μη σας πω τι κάνει και για τα παιδάκια σας στο σχολείο, τώρα που ανοίγουν και τα σχολεία ανοίξανε, δεν ξέρω πότε θα το δείτε το βίντεο. Εδώ το τσεπάκι βλέπετε, έχει χώρο αρκετό. Μπορεί αν το κάνατε λίγο πιο φαρδί θα χώραγε ακόμα περισσότερα. Εμένα μ' αρέσει μέχρι εκεί γιατί στέκεται ωραία. Έχουμε βάλει και αυτό το ωραίο το handmade να κρέμεται για να ανοίγει πιο εύκολα. Και δείτε το και πίσω στην πλατούλα τι ωραία που στέκεται. Εδώ. Αυτό λοιπόν, εδώ το έχω βάλει εγώ, βλέπετε ακριβώς στο όριο, αυτό που σας έλεγα πριν. Και λίγο πιο κάτω, αν φοβάστε ότι είναι, πώς να σας το πω, το θέλετε λίγο πιο κάτω για κάποιο λόγο, να το κάνετε πιο κοντό, για πιο παιδάκι. Αλλά μην ξεχνάμε, υπάρχουν και τα αλουράκια πλάτης για παιδάκια στο e-shop. Άρα, αν το σκεφτείτε για παιδάκι, αγοράκι, κοριτσάκι, θα βρείτε το ανάλογο χρώμα για τα λουράκια τα δερμάτινα. Και είναι μούρλια άμα τα δείτε τα παιδικά. Λοιπόν, κορίτσια μου, καθίστε να τη φτιάξω αυτή την ομορφιά. Είναι το σακίδιο πλάτης Greg. Εγώ είμαι η Κατερίνα. Είναι το κανάλι της Handybrand. Είδαμε σήμερα κάτι ωραίες ομορφιές που θα χαρώ πολύ να δω και τις δικές σας ξανά. Και μην ξεχνάτε, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας τώρα, αυτή τη στιγμή. Πατήστε μου το κουδουνάκι να έρχονται με την εγγραφή σας οι ενημερώσεις τι καινούριο ανεβάζουμε. Δείτε και τα link κάτω στο e-shop εδώ, να δείτε τι ωραία χρώματα και συνδυασμούς σας έχουμε φτιάξει στο σακίδιο Greg και όλα αυτά τα ωραία. Περιμένω από εσάς τη δικιά σας τσάντα, το δικό σας όμορφο σακίδιο πλάτης και θα χαρώ μέσα από την καρδιά μου να σας δω στο επόμενο επεισόδιο της Handybrand. Φιλάκια, πολλά κορίτσια μου, γεια σας!